Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του UN TV ξεκινά ακριβώς τώρα. Πάμε στη σημερινή ειδησιογραφία. Να καλησπερίσω αμέσως τον κύριο Φίλιππα Φίλιο, πρώην Δήμαρχο Ιωαννίνων, στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ. Κύριε Φίλιο, σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας εδώ απόψε. Χρόνια πολλά και σε εσάς. Να είστε καλά. Πριν πάμε στη δική μας συζήτηση, να δώσω μια είδηση της τελευταίας στιγμής. Πριν λίγο ολοκληρώθηκε η καταμέτρηση των ψηφοδελτίων στις εκλογές για νέο ΔΟΣΟΥ, για νέο Διοικητικό Συμβούλιο στο Εργατικό Κέντρο Ιωαννίνων. Σύμφωνα με τις ψήφους, 8 έδρες στο νέο Διοικητικό Συμβούλιο καταλαμβάνει η παράταξη του ΠΑΜΕ και 5 έδρες η Δημοκρατική Συνεργασία. Η πρώην παράταξη Φασούλη, να πω έτσι για να καταλάβει ο κόσμος, δεν ήταν ο πρώην πρόεδρος υποψήφιος, ο κύριος Φασούλης. Λοιπόν, το ΠΑΜΕ κερδίζει το Διοικητικό Συμβούλιο με 8-5 έναντι της Δημοκρατικής Συνεργασίας. Κύριε Φίλιο, πάμε να δούμε το δάσος, πώς εξελίσσονται τα πράγματα. Φορολογικό, ασφαλιστικό, έκτακτα ξαφνικά, μέσω Σαββατοκύριακο. Εκεί που τα περιμέναμε Δευτέρα-Τρίτη, πάνε μέσω Σαββατοκύριακο στη Βουλή και ψηφίζονται την Κυριακή. Κατά τη γνώμη μου αυτά, γιατί είναι το Eurogroup της Δευτέρας. Ναι. Και θέλει να πάει με ψηφισμένα αυτά τα νομοσχέδια. Πρέπει να πάει, διότι αυτά είναι και ένα διαπραγματευτικό ατού. Υπάρχει μια συμφωνία στο παρασκήνιο, εκτιμάτε? Προφανώς υπάρχει. Φέρτε μου ψηφισμένα αυτά, έχουν πει οι δανειστές. Και θα σας δώσουμε κάτι, θα σας δώσουμε συμφωνία. Βλέπετε συμφωνία να ολοκληρώνεται, δηλαδή? Δεν νομίζω ότι θα ολοκληρωθεί. Προφανώς όμως πρέπει να υπάρχει συμφωνία. Είναι χαρακτηριστικές οι δηλώσεις του τελευταίου 15ημέρου από μεγάλα ηγετικά στελέχη της πολιτικής της Ευρώπης, εννοώ τον Ντάισελμπλουμ, εννοώ τον πρόεδρο τον Τούσκ, εννοώ τον Γιούνκερ. Είναι φανερό ότι η Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα απελευθερώνει σιγά σιγά τις ελληνικές τράπεζες. Πότε θα ολοκληρωθεί η αξιολόγηση, λέτε εσείς, κύριε Φίλιο? Η αξιολόγηση στις 9, τελικά, όχι, δεν θα γίνει. 24, μέσα στο Μάη. 24. Θα ολοκληρωθεί όμως, γιατί υπάρχει και η προοπτική της ασφυξίας. Όχι, θα ολοκληρωθεί. Θα ολοκληρωθεί, θα δοθούν οι δόσεις και ταυτόχρονα στις 24 θα μπουν και οι προδιαγραφές για την συζήτηση για το χρέος. Γιατί να μην μας προκαλέσουν ασφυξία? Εδώ μας απειλούσαν με εκβιασμό. Ο Τόμσεν στις υποκλαπήσεις συνομιλίες έλεγε να φέρουμε τους Έλληνες στο παραπέντε για να τους εκβιάσουν. Γιατί να μην μας εκβιάσουν ξανά για μια ακόμη φορά? Βλέπετε όμως ότι τώρα αποκαλύπτεται και αυτό που ο Ντάισελμπλουμ, ενώ είχε αφήσει ανοιχτό το μικρόφωνο, είπε. Τον ρώτησε ο άλλος γιατί βάζει στο ζήτημα του χρέους της Ελλάδας. Και απαντάει με ανοιχτό το μικρόφωνο, εντάξει, είναι δημοσιογράφοι. Το έκανα επίτηδες. Έχουν αντιληφθεί ότι δεν μπορεί να παίξουν άλλο το παιχνίδι αυτό. Επιχείρησαν στην αρχή να διώξουν την Ελλάδα. Επιχείρησαν να τους δώσουν ένα ποσό και να φύγει. Επιχείρησαν να ρίξουν την κυβέρνηση. Επιχείρησαν να τα κάνουν όλα αυτά. Όταν είδαν ότι αυτό δεν περνάει και άρχισαν οι αντίστροφες μετρήσεις. Βλέπουν λοιπόν τα προβλήματα στην Μεγάλη Βρετανία. Να. Βλέπουν εκλογές τον Ιούνιο στην Ισπανία πάλι. Και τα προβλήματα σε Γαλλία. Με δεύτερο κόμμα αριστερά και Ποδέμος. Βλέπουμε την εξέγερση της Γαλλίας αυτή τη στιγμή που γίνεται χαμός. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι και αυτοί αντιλαμβάνονται ότι όσο τραβάς το σκηνή κάποτε κόβεται. Άρα δεν μπορούν, να το κλείσουν. Δεν μπορούν παρά να μας δώσουν τη συμφωνία μες στο Μάιο. Πάνε να το κλείσουν. Το ακούω αυτό που λέτε, θα το δούμε στην πορεία. Για πάμε να δούμε τώρα όμως γιατί τα μέτρα που έρχονται να ψηφιστούν το Σαββατοκύριακο στη Βουλή έχουν ξεσηκώσει θύελα αντιδράσεων από όλους τους επαγγελματικούς κλάδους σχεδόν. Τι θα λέγατε σαν ένα πρώτο γενικό σχόλιο? Κανένας δεν θέλει να πληρώσει. Είναι πολύ απλό. Ναι. Ή μάλλον όλοι θέλουν να πληρώσουν όλοι οι άλλοι εκτός από τη δική τους ομάδα. Ναι. Αυτό λοιπόν είναι σαν τον κάδο. Που όλοι θέλουμε τον κάδο για να ρίχνουν τα σκουπίδια, αλλά μην είναι στο σπίτι μας, να είναι απέναντι. Να. Επομένως, δεν έχουν πληρώσει αρκετά όμως κάποιες ομάδες που καλούνται να ξαναπληρώσουν και φυσικά δεν έχουν. Φυσικά έχουν πληρώσει. Φυσικά έχουν 6 χρόνια μνημονίων δεν έχουν πληρώσει αρκετά. Πάρα πολλά. Τραγικά πολλά. Δεν το συζητάμε. Δυστυχώς όμως αυτή την κατάσταση δεν την δημιούργησε ο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτή είναι αποτέλεσμα μιας πολιτικής 30 χρόνων και κυρίως τελευταίας 15ετίας, η οποία αφού πετσόκοψε 5 φορές τα εισοδήματα των Ελλήνων. Αφού πτώχευσε τη μεσαία τάξη και κατέστρεψε τη λαϊκή τάξη, τώρα αυτή τη στιγμή έχουμε φτάσει σε ένα σημείο όπου αν δεν φτιάξει βιωσιμότητα στο ασφαλιστικό και βιωσιμότητα στο φορολογικό, δεν μπορεί να λειτουργήσει. Είναι αυτό όμως βιωσιμότητα. Μπαλώματα λένε πολλοί ότι είναι. Δεν είναι τεχνικά καθόλου μπαλώματα. Μπαλώματα τα οποία θα ξεφουσκώσουν σε 30-40 χρόνια. Δεν είναι καθόλου μπαλώματα. Να πούμε καθαρά τι είναι. Για πάμε. Να ακούσω τις δικές σας απόψεις. Το ασφαλιστικό. Το πρόβλημα αφορά τους νέους ασφαλισμένους. Αυτοί θα πρέπει να δουλέψουν περισσότερο και να δώσουν περισσότερα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Οι παλιοί είναι όλοι διασφαλισμένοι. Μεγάλες κατηγορίες
εργαζομένων ή ελεύθερων επαγγελματιών ήταν φοροκλέφτες μια ζωή. Μην μου διαμαρτύρονται λοιπόν σήμερα. Καλά, μην μου διαμαρτύρονται. Αν είναι φοροκλέφτες, πας τους συλλαμβάνεις. Ναι, πόσο τους δημιουργείς μηχανισμούς και τους πιάνεις. Κυνηγάς τη φοροδιαφυγή. Δεν υπήρχαν οι μηχανισμοί για να τους συλλάβουν. Ναι. Δεν υπήρχαν. Γιατί δεν υπήρχαν και γιατί δεν υπάρχουν ακόμη και τώρα. Γιατί δεν φτιάχνουν μηχανισμούς. Όχι, τώρα φτιάχνουν μηχανισμούς. Δηλαδή η διακίνηση του χρήματος με την κάρτα. Η διακίνηση του χρήματος μόνο από την τράπεζα προς το δημόσιο. Η διακίνηση μεταξύ εταιριών μόνο μέσω τραπεζών. Όλα αυτά είναι μηχανισμοί που ελέγχουν. Να. Και βρίσκουν... Γιατί δεν αντιμετωπίζετε λοιπόν έτσι το πρόβλημα και θέλει ξανά φόροι, ξανά φόρους, ξανά φόρους. Εδώ πάλι ισχύει αυτό που λέγαμε πριν. Δηλαδή, όλοι θέλουμε να γίνουμε Σουηδία, αλλά να εφαρμοστούν όχι σε εμάς, στους άλλους. Όχι σε εμάς, στους άλλους. Αυτό είναι μια ελληνική πραγματικότητα. Να μην γίνεις δικηγόρους, να γίνεις γιατρούς, να μην γίνεις γιατρούς, να γίνεις μηχανικούς, να μην γίνεις μηχανικούς, να γίνεις μπακάλιδες. Να μην γίνεις μπακάλιδες, να γίνεις τον κουρέα. Αυτό το πράγμα να μην γίνει στου δημοσιογράφου, να γίνει όλου του υπόλοιπου. Να μην γίνει δημοσιογράφου, να το τελειώσει. Έτσι είναι. Δεν γίνεται. Να το δούμε και αυτό, να το δούμε όλο. Δεν όμως, γίνεται. Ναι, όμως εδώ έχουμε μια ξαφνική αλλαγή των πάντων. Ναι. Και αυτό οπωσδήποτε μπορεί να προκαλέσει διάλυση των συστημάτων. Βέβαια θα μου πείτε, θα μπορούσαν να γίνουν όλα τα προηγούμενα χρόνια. Θα μπορούσαν. Είναι μια συζήτηση που την έχουμε κάνει. Τώρα όμως βρισκόμαστε εδώ και οι ξαφνικές αλλαγές μπορούν να προκαλέσουν διάλυση. Το καλοκαίρι θα θυμάστε όλοι εκείνη την περίφημη σύσκεψη των 17 ωρών, θα θυμάστε να. Όλοι το δημοψήφισμα, θα θυμάστε όλοι τι ψήφισε η Βουλή. Ψηφίσαν όλα σχεδόν τα κόμματα πλην Κουκουέ και Χρυσαυγητών, ψηφίσαν αυτή τη συμφωνία την ενδιάμεση, η οποία πρέπει να υλοποιηθεί. Ναι. Τώρα, όχι τις φόρμουλες, όχι τις φόρμουλες λένε όμως. Όχι τις συγκεκριμένες φόρμουλες. Ψήφισαν τους στόχους λοιπόν, γενικά. Αν δεν ψήφισαν συγκεκριμένες φόρμουλες, έπρεπε να αντιπροτείνουν φόρμουλες. Σωστό είναι αυτό. Όταν δεν αντιπροτείνουν φόρμουλες, σημαίνει ότι κάνουν απλώς αντιπολίτευση. Και ξέρετε να σας πω κάτι. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος εδώ που φτάσαμε. Ήταν απαραίτητα όλα αυτά, φυσικά, κύριε Φίλιο. Φυσικά δεν υπήρχε. Να πληρώσουν ξανά αυτοί που έχουν πληρώσει τα περισσότερα. Ναι, όχι μόνο αυτοί. Ξεκαθαρίζει ένα πεδίο το οποίο ανοίγει σε τελείως διαφορετική βάση. Δηλαδή, αυτοί που βγάλαν λεφτά, καλούνται εισαγγελέα. Αυτοί που κλέψαν λεφτά. Δεν διαφωνεί κανείς σε αυτά. Αυτοί που στείνανε επιχειρήσεις με θαλασσοδάνεια, αυτή τη στιγμή. Θα πάνε εισαγγελέα ή θα κλείσουν. Δεν διαφωνεί κανένας σε αυτά. Ακούω όμως λοιπόν, δικηγόρους να λένε ότι θα πληρώνουν το 70% των εισπράξεών τους. Οι δικηγόροι λένε θέλετε το 70%. Το 80% λένε οι μηχανικοί. Θέλετε να μιλήσω πραγματικά, τι αισθάνομαι. Να ρωτήσω. Γι' αυτό είστε. Να ρωτήσω ευθέως και αν θέλετε να έρθει και η πρόεδρος του δικηγορικού συλλόγου να μιλήσουμε. Πότε πλήρωσαν οι δικηγόροι ακριβώς το φόρο από τα εισοδήματα που είχαν. Ας έρθει εδώ να κουβεντιάσουμε. Και όχι μόνο στα Γιάννα. Σε όλη την Ελλάδα. Η μισή Βουλή ήταν δικηγόροι, νομοθετούσαν πάντα υπέρ των δικηγόρων και δεν πληρώναν ποτέ φόρο. Πληρώναν μόνο το παράβολο, εάν το κόβαν. Το άσχημο είναι ότι θα την πληρώσουν οι νέοι δικηγόροι τώρα. Αυτό είναι αλήθεια. Αυτό είναι το άσχημο. Και θα την πληρώσουν οι μεγάλοι δικηγόροι. Εμένα δεν με ενδιαφέρουν οι μεγάλοι δικηγόροι. Το πρόβλημα των νέων δικηγόρων δεν το έφτιαξε κανένας Τσίπρας. Το πρόβλημα των νέων δικηγόρων το έφτιαξαν αυτοί που αχαλήνοτα εισήγαγαν νέους δικηγόρους στις σχολές. Και βγάλανε αυτή τη στιγμή να έχουμε χιλιάδες δικηγόρους οι οποίοι δεν έχουν αντικείμενο να εργαστούν. Με τους ελεύθερους επαγγελματίες. Λοιπόν, τι γίνεται με τους ελεύθερους επαγγελματίες. Εντάξει, λέτε εσείς υπήρχε φοροδιαφυγή. Υπήρχε φοροδιαφυγή. Βέβαια. Ας κυνηγούσε η κυβέρνηση τη φοροδιαφυγή όμως, όχι τόσο μεγάλους φόρους και εισφορές. Το ξαναείπαμε και την προηγούμενη φορά σε μια συζήτησή μας εδώ. Να. Η διάγνωση της πάθησης της Ελλάδας έχει μπει. Τη γνωρίζουμε. Ξέρουμε την παθογένεια της χώρας. Να. Χρειάζεται χρόνος για να διορθωθούν αυτά. Και χρειάζεται να γίνει αντιληπτό ότι σε αυτή τη φάση θα πληρώσουν αυτοί που έχουν τα μεγαλύτερα εισοδήματα. Μα να που δεν πληρώνουν και αυτοί που αποκρύβουν εισοδήματα. Δεν πληρώνουν. Μακάρι να πληρώνουν μόνο αυτοί. Δεν πληρώνουν η προσπάθεια που κάνει η κυβέρνηση σήμερα κάτω από την πίεση των δανειστών είναι να διασφαλίσει το 50%, το 60% του ελληνικού λαού με τις λιγότερες περικοπές. Και να βάλει αυτούς που είναι πάνω από 30.000 ευρώ να πληρώσουν το περισσότερο. Με τις λιγότερες περικοπές, βέβαια. Πάντως κατεβαίνει το αφορολόγητο, έτσι. Ο έμφυα συνεχίζει να υπάρχει. Ακούστε να σας πω. Αυτό λέω με τις λιγότερες περικοπές. Δηλαδή, ένας άνθρωπος που έχει 10.000 ευρώ και δεν πλήρωνε, θα πληρώσει τώρα 200 ευρώ. Αυτό δεν του διαλύει τον οικογενειακό του. 200 ευρώ εδώ που φτάσαμε τώρα για έναν που παίρνει 10.000 είναι ένα ποσό. Ναι, είναι ποσό, αλλά σημαντικό. Δεν του διαλύει το σπίτι του. Αυτό δεν θα μπορούσε λέτε, να αποφευθεί αυτό. Δεν θα μπορούσε δεν να γίνεται.
Ο έμφυα συνεχίζει να υπάρχει. Υπάρχει πρόβλημα, ξέρετε κάτι, με την φορολογία όλα αυτά τα χρόνια, την παρατεταμένη φορολογία. Ακόμη και ένας μικρότερος φόρος μπορεί να προκαλέσει διάλυση. Δεν γιατί υπάρχει κόπωση και φορολογική κόπωση. Δεν αντιλέγω. Πέρα από την ψυχολογική δεν αντιλέγω. Εγώ ξέρω όμως ότι στη σύνταξή μου έφαγα 5 περικοπές που μου τη μειώσαν κατά 1 χιλιάρικο και ότι με τους Τζίπρα έχω μια περικοπή που τη μείωσε 40 ευρώ. Δεν το λιγότερο κακό οστή. Λέτε εσείς είναι αυτό. Ναι, το λιγότερο και, κακό λέτε και το πρέπει καταγράφω, να πούμε και το αστείο. Ναι, το λιγότερο κακό κάνουμε. Αυτό είναι. Και πρέπει να πω και το αστείο που είδαμε σε αθηναϊκό κανάλι που διαμαρτύρονταν εκείνος ο συμπαθής κύριος των 2.700 το μήνα, μάλιστα, ο οποίος πρέπει να έπαιρνε 4,5 ωραία, και ωραία. Πάνω από 150.000 σε φάπαξ, γιατί λέει ήταν στον ΟΤΕ. Και μας είπε ότι δούλευε από 13 χρονών στον ΟΤΕ, δεν μπορεί να δουλέψει από 13 χρονών. Άρα ψέματα έλεγε. Δηλαδή εδώ υπάρχουν τραγικά πράγματα. Δεν τα συζητάμε αυτά. Αυτά δεν τα συζητάμε. Μιλάμε για ένα κομμάτι του κόσμου που δεινοπαθεί, που έχει οικονομικά προβλήματα και δεν μπορεί να αντέξει άλλο. Δεν μπορεί. Συμφωνώ, έτσι είναι. Αυτή είναι η αλήθεια, αυτή είναι η πραγματικότητα. Ναι. Αλλά λέτε εσείς δεν θα μπορούσε να γίνει αλλιώς. Είναι το λιγότερο κακό αυτό. Αν το καταγράφω αξιολογείται. Αν αυτό τον κεντρικό γόρδιο δεσμό με τους πιστωτές για να πάρει μια νορμάλ πορεία η χώρα. Πρώτον. Δεύτερον, να αναπτυχθεί ο αναπτυξιακός νόμος. Τρίτον. Να μπορέσεις να κάνεις επενδύσεις και θέσεις εργασίας, δεν πρόκειται να βγούμε από εδώ. Θα περάσουν ασφαλιστικό φορολογικό από τη Βουλή χωρίς διαρροές. Όχι, δεν νομίζω. Δεν θα υπάρξουν, λέτε. Θα έχετε περάσουν, εικόνα. Θα περάσουν. Θα υπάρξουν συμφωνίες τη Δευτέρα, αρκετά καλές. Δεν θα κλείσουν οριστικά. Μπαίνει ουσιαστικά το θέμα της απομείωσης. Κύριε Ντόκα, δεν μπορεί η Ελλάδα να πληρώσει αυτά που χρωστάει. 321,2 δις ευρώ δεν μπορεί να τα πληρώσει. Δηλαδή, εκτός αν πάρουμε το λότο από όλες τις χώρες του κόσμου και το κερδίζουμε ένα χρόνο συνέχεια η Ελλάδα. Μάλιστα. Δεν γίνεται να το πληρώσει. Άρα, ή θα γίνει απομείωση, ή θα μειωθεί το επιτόκιο, ή θα επιμηκυνθεί, ή και τα τρία, ή επιμέρους, δεν ξέρω τι, για να μπορέσει να αποπληρωθεί. Μάλιστα. Έχουμε, ελπίζω να είναι ουσιαστικό αυτό που θα γίνει, να μην είναι επικοινωνιακό μόνο. Ελπίζω να είναι ουσιαστικό, γιατί επικοινωνιακά δεν κάνουμε τίποτα. Έτσι. Δεν είναι θέμα επικοινωνία. Πολιτική κρίση θα αποφευχθεί δηλαδή το επόμενο διάστημα τη επόμενη εβδομάδα. Εκλογές δεν βλέπετε να υπάρχουν. Όχι, όχι. Κοιτάξτε, μόνο ο πρόεδρος της αξιωματικής αντιπολίτευσης της Νέας Δημοκρατίας. Ζητά εκλογές ο Μητσοτάκης. Ναι, ο κ. Μητσοτάκης ζητά εκλογές. Εντάξει. Μέχρι πριν από 2 μήνες έλεγε δεν θέλω εκλογές. Αυτό είναι έτσι. Πάνε προς το συνέδριο, διαλύει την νεολαία. Φτιάνει ένα συνέδριο που λείπαν σύνεδροι, εκλέγει δικούς του, βγήκαν και μερικοί στραβά. Αλλά έτσι γίνεται, και στις καλύτερες οικογένειες. Ναι, βγαίνει, ζητάει εκλογές. Γιατί νομίζω ότι αυτή τη στιγμή μπορεί να τις πάρει και γιατί στέλνεις. Θέλει να κρατήσει, να συμπληρώσω και εγώ, ενωμένο το κόμμα όταν του. Αλλά δεν τάξεις στους οπαδούς σου και στα στελέχη σου μέλη εξουσίας, δεν κάθονται μαζί έτσι σου. Είναι. Όμως εσείς αποκλείετε εκλογές. Εγώ δεν βλέπω την ανάγκη εκλογών. Δεν θα απολεστεί η δεδηλωμένη, δεν λέτε. Δεν βλέπω την ανάγκη εκλογών. Και δεν υπάρχει ανάγκη εκλογών, λέτε. Δεν βλέπω τέτοιο. Να δούμε κάτι άλλο. Με τα μέτρα που εφαρμόζει η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, μνημονιακά είναι τα μέτρα, ψηφίστηκαν από όλους τον Αύγουστο, πλην ΚΚΕ, εντάξει και φασιστών. Με τα μέτρα αυτά, το έχω ξαναπεί, ο ΣΥΡΙΖΑ φέρνει απέναντί του σχεδόν όλους τους επαγγελματικούς κλάδους. Και έτσι εξαντλεί, χάνει κοινωνικές συμμαχίες. Ναι. Αυτό ερμηνεύεται, το έχω ξαναπεί, σε μείωση της πολιτικής ισχύως του ΣΥΡΙΖΑ, και αυτό λίγο μας αφορά. Αυτό ερμηνεύεται σε μείωση ραγδαία της μεταρρυθμιστικής ισχύως που μπορεί να έχει αυτή η κυβέρνηση. Γιατί χρειάζονται μεταρρυθμίσεις εδώ, κύριε Φίλιο. Και όταν έχεις μειωμένη μεταρρυθμιστική δυναμική, αφού έχεις μειώσει τις κοινωνικές συμμαχίες σου με τα μέτρα που εφαρμόζεις, έχουμε πρόβλημα. Ακούστε. Δηλαδή θα συρθεί αυτή η κυβέρνηση το επόμενο διάστημα για πώς. Μην μπορώντας να προχωρήσει σε μεταρρυθμίσεις. Αυτά τα μέτρα είναι κάτι που το ψήφισαν όλα τα κόμματα. Αν δεν ξέραν τις φόρμουλες, είχαν υποχρέωση να αντιπροτείνουν. Αυτό δεν είναι αντιπρότεινε έτσι. Κανένας ποτέ και τίποτα. Ερχόμαστε τώρα στην εφαρμογή. Μπαίνουν στη Βουλή. Περνάνε να πάνε να κλείσουν οι συμφωνίες. Είναι οδυνηρά. Κανένας δεν τα θέλει. Και γιατί να τα θέλει. Θα έχουμε μια φθαρμένη κυβέρνηση κοινωνικά τους επόμενους μήνες που δεν θα μπορεί να εφαρμόσει πολιτική. Ακούστε, αυτό ρωτώ που θα σέρνεται για ένα διάστημα. Τι είναι φθαρμένο σήμερα στην Ελλάδα. Σήμερα στην Ελλάδα είναι φθαρμένη η εμπιστοσύνη των πολιτών γενικώς προς τα κόμματα. Να. Αυτή τη στιγμή έτσι δηλαδή είναι. Το 50% των Ελλήνων ακούν κόμματα και κόβουν πέρα. Δεν τους ενδιαφέρει, δεν μιλάνε. Ξέρετε, πολλοί δεν παρακολουθούν ούτε καν τηλεόραση. Αλήθεια, έτσι, έτσι. Δηλαδή, προτιμούν το ραδιόφωνο, τη μουσική τους ή τα καινούργια συστήματα με τα ακουστικά κτλ. Δεν θέλει ο κόσμος πλέον, διότι έχει χάσει εμπιστοσύνη.
και έχει χάσει εμπιστοσύνη, γιατί ποτέ δεν υπήρξε μια ομαλή κατάσταση. Συν τη άλλη, ότι όλα τα χρόνια πριν του λέγανε, αυτό το μέτρο παίρνουμε είναι σκληρό, αλλά ξέρεις αυτό, θα σου λύσει αύριο και πάμε καλά. Η γνωστή success story, επιτυχημένη ιστορία του Σαμαρά, η οποία οδήγησε σε μια μη αξιολόγηση και μη, δεν τελεσφόρησε αυτή όλη η ιστορία. Ο Σαμαράς έχασε τις εκλογές και από εκεί και πέρα άρχισε. Τώρα τι γίνεται, αμήλικο. Εδώ που βρισκόμαστε όμως, κύριε Φίλιππ. Εγώ πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή έχει τη δύναμη ο ΣΥΡΙΖΑ να κυβερνήσει ουσιαστικά, να προχωρήσει σε μεταρρυθμίσεις ουσιαστικές. Ουσιαστικές και για το καλό των κατοίκων αυτής της χώρας. Λέω ναι, γιατί έχουν διαγνωστεί παθογένειες. Όταν έχεις απέναντί σου όλη την κοινωνία όμως μέσα από τα μέτρα που εφαρμόζεις, να πω εγώ, που σου τα επιβάλλουν. Που σου τα επιβάλλουν. Όταν τα εφαρμόζεις όμως, χάνεις τις κοινωνικές σου συμμαχίες, την κοινωνική ισχύ σου. Πρέπει να γίνει κατανοητό ποιον συμφέρουν και ποιον δεν συμφέρουν στη συγκεκριμένη συγκυρία τα μέτρα. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή πάει να διασωθεί το 50-60% του ελληνικού λαού που έχει εισόδημα κάτω από 25.000. Με την έννοια να περικοπεί το ελάχιστο ή και καθόλου. Αυτή είναι η προσπάθεια που κάνει η κυβέρνηση. Δεν δουλεύει η κυβέρνηση, για να σώσει αυτόν που έχει 60.000 εισόδημα. Δεν μας ενδιαφέρουν, κύριε Φίλιππ. Δεν την ενδιαφέρει. Ναι, αλλά πληρώνουν πολλά και αυτοί με 10.000. Δεν αντιλέγω. Με 8.500. Με 9.000. Δεν αντιλέγω. Δεν πληρώνουν με ένα σπίτι, πολλά. Με ένα σπίτι που έχει λίγα. Αλλά δυστυχώς. Ο ένφια δεν είναι λίγα λεφτά. Ο έμφυα τώρα με τις καινούργιες αντικειμενικές. Δεν είναι, παραμένει όχι, πολλά χρήματα, κύριε Φίλιππ. Παραμένει φυσικά, γιατί εγώ δεν πληρώνω, δεν ξέρω. Έτσι, επειδή ξέρετε γι' αυτό. Με την μείωση των αντικειμενικών όμως τώρα, που είναι υποχρεωτικά γιατί υπάρχει απόφαση ανωτάτου δικαστηρίου, θα είναι πολύ χαμηλότερος. Μάλιστα. Δεν γίνεται να περισσωθεί η κατάσταση. Δεν γίνεται να πληρωθούν οι δόσεις. Χρωστάμε λεφτά. Και όταν χρωστάς λεφτά, σφίγγεις το ζωνάρι. Τι περιμένετε εσείς από την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, εάν περάσει το ασφαλιστικό, φορολογικό, εάν περάσει αυτούς τους κάβους, εάν περάσει το κλείσιμο της αξιολόγησης, της συμφωνίας, τι περιμένετε εσείς? Επιγόντως τρία πράγματα. Πρώτον, αποτελεσματικότητα σε μια σειρά θέματα που δεν έχουν να κάνουν με το μνημόνιο. Δεύτερον, λύση κατά τόπους, κατά νομό θα έλεγα, 3-4 θεμάτων που πάλι δεν έχουν να κάνουν με το μνημόνιο. Και τρίτον, να φέρει αναπτυξιακό νόμο για επενδύσεις, για να ανοίξουν θέσεις εργασίας. Ένα είναι δεδομένο φέτος μόνο σίγουρο. Θα πάει καλά ο τουρισμός. Ναι, αυτό είναι. Αυτό είναι σίγουρο. Υπάρχει ανικανότητα σε πολλά στελέχη της κυβέρνησης, κύριε Φίλιο. Υπάρχουν υστερήσεις. Δεν θα το λέγα ανικανότητα. Πείτε το εσείς όπως θέλετε. Υπάρχουν όμως προβλήματα. Ναι, υπάρχουν προβλήματα και φαίνονται. Δεν θα το έλεγα ανικανότητα. Θα το έλεγα έλλειψη εμπειρίας διοικητικής. Θα το έλεγα ισχυρές αντιστάσεις από μια σειρά οργανωμένων συμφερόντων. Κοιτάξτε, είναι μια κυβέρνηση η οποία δέχεται τρομακτική επίθεση από το 80% των μέσων ενημέρωσης. Μα. Εντάξει, έτσι συμβαίνει πολλές φορές στις δημοκρατίες. Όχι, δεν συμβαίνει. Πολλές φορές συμβαίνει. Και ο Παπανδρέου παράπονα είχε ο Γιώργος. Ο Παπανδρέου παράπονα είχε από την ενημέρωση. Και ο Καραμαλής για τα βατζίδες μιλούσε. Ο Γιώργος ο Παπανδρέου έκανε ένα τραγικό λάθος. Υπέγραψε χωρίς κανένα διάλογο και καμία συναλλαγή. Εντάξει, σωστό. Υπέγραψε το μνημόνιο. Σωστό είναι αυτό. Αλλά και αυτός είχε παράπονα από τους βαρόνους της ενημέρωσης. Και ο Καραμαλής μιλούσε για τα βατζίδες της ενημέρωσης. Ναι, ο Καραμαλής του είπε για την παράπονα. Αλλά χέρι έβαλε ο Τσίπρας. Για να δούμε τι θα γίνει. Έκατσε 5 χρόνια ο Καραμαλής πρωθυπουργός. Να μην δω να γίνεται η δικιά του διαπλοκή όμως, η δικιά σας διαπλοκή. Να μην δω να δημιουργείται μια διαπλοκή ΣΥΡΙΖΑ στα μίντια. Γιατί να υπάρχει. Τις επόμενες μέρες. 9-10 λέει ο παπάς θα προκηρυχθούν οι άδειες. 9-10 Μαΐου. Θα προκηρυχθούν οι άδειες, να τις κάνουν όποιος θέλει. Είναι προϋποθέσεις σαφείς να πάρουν τις άδειες και να παίξουν. Με το προσφυγικό. Με τον προσφυγικό, επειδή δεν έχω πολύ χρόνο, ναι. Κύριε Φίλιο, τι γίνεται. Και επειδή ακούγονται διάφορα πράγματα στην πόλη, για σας θα αναλάβετε υπεύθυνος στο κέντρο προσφύγων Κατσικά. Να το πω να ξεκαθαρίσω. Οι τοποθετήσεις αυτές διαφόρων στελεχών για να διαχειριστούν τα προσφυγικά προβλήματα γίνονται από την UNESCO. Δεν γίνονται από την κυβέρνηση. Διότι η UNESCO διαχειρίζεται τα χρήματα τα οποία δίνει στη συνέχεια στους διοικητές, ας το πούμε, στους υπευθύνους, να τα διαχειριστούν. Έχει σταλεί το βιογραφικό μου στην UNESCO, μου το ζήτησε ο Μουζάλας, το στείλα και του διαβίβασαν, όπως είχαν υποχρέωση και άλλων προσώπων από όλη την Ελλάδα, τα στείλα στην UNESCO και περιμένουμε τις αποφάσεις του. Αν θελήσουν, ας με τοποθετήσουν. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα να αναλάβω να διαχειριστώ και την Αγία Ελένη
Και την Κατσικά. Η Κατσικά πρέπει να τελειώνει, πρέπει να κλείσει. Έτσι, δεν κάνει. Σκηνές. Για να γίνει αυτό πρέπει να ανοίξουμε την Αγία Ελένη. Μάλιστα. Την Αγία Ελένη πρέπει να την αναπλάσουμε στη λογική ότι μόλις φύγουν οι πρόσφυγες να έχει χρήση και να μην πάθουμε σαν τα Ολυμπιακά έργα τα παρατήσαμε 12 χρόνια. Σωστή, αυτό λοιπόν γίνεται ο σχεδιασμός τώρα και μόλις δοθεί το πράσινο φως στα χρήματα. Να μπούμε μέσα να το φτιάξουμε. Εσείς είστε διατεθειμένος να ασχοληθείτε με αυτό. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Μάλιστα, όπως είπατε. Λοιπόν, μείνετε για λίγο ακόμη μαζί μου. Θέλω να σχολιάσετε λίγο αυτά που συμβαίνουν σχετικά με το αεροδρόμιο Ιωαννίνων. Είναι γνωστό, έχετε υπάρξει δήμαρχος, έχετε κάνει παρεμβάσεις. Κυρίες και κύριοι, την παρέμβαση προσωπικά του Πρωθυπουργού Αλέξη Τσίπρα ζητούν οι εκπρόσωποι φορέων της περιοχής των Ιωαννίνων για ένα σύγχρονο αεροδρόμιο στα Γιάννενα με πτυτική αξιοπιστία. Πάμε να δούμε αναλυτικότερα. Την προσωπική παρέμβαση του Πρωθυπουργού Αλέξη Τσίπρα ζητούν οι εκπρόσωποι αρχών και φορέων της περιοχής που συνυπογράφουν κοινή επιστολή διεκδικώντας ένα σύγχρονο αεροδρόμιο στην πόλη των Ιωαννίνων με διασφαλισμένη την πτυτική αξιοπιστία. Η απόφαση για τη σύνταξη της επιστολής είχε ληφθεί στην κοινή σύσκεψη που είχε συγκαλέσει ο Δήμαρχος Ιωαννίνων Θωμάς Μπέγκας πριν από ένα μήνα στο Δημαρχείο. Πλην όμως το τελικό κείμενο δεν υπογράφηκε από τους βουλευτές Ιωαννίνων του ΣΥΡΙΖΑ που ήταν παρόντες, τον Γιάννη Στέφο και τη Μερόπη Τζούφη. Αμφότεροι είχαν εκφράσει την ένστασή τους όχι για το περιεχόμενο της επιστολής, αλλά για τον κύριο αποδέκτη που θα έπρεπε, όπως έλεγαν, να είναι η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Υποδομών και ο κύριος Πύρτζης, με κοινοποίηση στο γραφείο του Πρωθυπουργού, και όχι το αντίθετο για το οποίο επέμειναν όλοι οι υπόλοιποι εκπρόσωποι αρχών και φορέων. Στην επιστολή τους προς τον Πρωθυπουργό, οι φορείς τονίζουν ότι θα πρέπει να προχωρήσουν άμεσα και με συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα από την πλευρά της πολιτικής αεροπορίας όλες οι ενέργειες που αφορούν στην εκπόνηση διαδικασιών προσέγγισης στο αεροδρόμιο και στην τοποθέτηση του κατάλληλου συστήματος προσέγγισης και προσγείωσης. Επενδύοντας δυναμικά στην ανάπτυξη του τουρισμού, τονίζουν, θεωρούμε κομβική σημασία στην αναβάθμιση του αεροδρομίου ώστε να καταστεί σύγχρονο και με πτυτική αξιοπιστία, εξυπηρετώντας συνολικά τις αναπτυξιακές ανάγκες της περιοχής και κυρίως τη στρατηγική προώθηση του τουριστικού προϊόντος. Στην επιστολή τους εξηγούν πως σε δύσκολους καιρούς το ελληνικό κράτος ολοκληρώνει μια επένδυση 22 εκατομμυρίων ευρώ και μάλιστα από τους δισεύρετους εθνικούς πόρους για το έργο εξυγχρονισμού και επέκτασης των εγκαταστάσεων. Το μεγαλύτερο όμως πρόβλημα για το αεροδρόμιο δεν είναι οι εγκαταστάσεις, αλλά η αναξιοπιστία στον προγραμματισμό των πτήσεων με τις μόνιμες ακυρώσεις λόγω καιρικών συνθήκων. Έτσι, η ολοκλήρωση των επίγειων υποδομών σε καμία περίπτωση δεν ολοκληρώνει το σχεδιασμό για το αεροδρόμιο. Με τις συντονισμένες προσπάθειες που καταβάλουν η περιφέρεια, οι δήμοι και οι επαγγελματικοί φορείς, τονίζεται, είναι γεγονός πως ο νομός Ιωαννίνων αποτελεί έναν ανερχόμενο τουριστικό προορισμό, με την τουριστική κίνηση να αυξάνεται συνεχώς τα τελευταία χρόνια παρά την κρίση. Και ενώ η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Μεταφορών, Υποδομών και Δικτύων εξασφάλισε στην πιο δύσκολη οικονομική συγκυρία τους απαραίτητους εθνικούς πόρους για την ολοκλήρωση του έργου, που καρκινοβατεί εδώ και χρόνια, και μάλιστα η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου υποστηρίζει την ανάγκη βελτίωσης των συνθήκων προσέγγισης αεροσκαφών, είναι αδιανόητο, τονίζεται, τα εμπόδια σε αυτό το σχεδιασμό να τίθενται από την Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας. Λοιπόν, κύριε Φίλιο, ακούσαμε το ρεπορτάζ. Τι λέτε εσείς? Θα ήθελα να ακούσω τις σκέψεις τις δικές σας για το αεροδρόμιο Ιωαννίνων. Ήμουν νιός και γέρασα. Αλλά αφού είδα χαράστε, ναι, γέφυρα Ρίου Αντιρίου και είδα και Εγνατία, πιστεύω ότι θα δω και το αεροδρόμιο. Δεν υπάρχει. Αναβαθμισμένο, έτσι. Ναι. Να δούμε το ραδιοβοήθημα. Το αεροδρόμιο στα Γιάννενα ξεκίνησε λάθος. Να το παραδεχτούμε. Λάθος. Λάθος στο σχεδιασμό. Λάθος το ότι μπήκε στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Λάθος τότε δεν είχε μελέτες. Το πρώτο λάθος, 10.000 τετραγωνικά αίθουσα. Να, να. Για αναβάθμιση, λέτε, για την για αναβάθμιση. Για πού, για ποιες χιλιάδες τουριστών την ημέρα, πρώτον. Είχαμε μια απληστία κάποια στιγμή στη χώρα. Βλακεία. Δεύτερον, πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Πότε θα φτάναν τα λεφτά από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων να χρηματοδοτήσει ένα έργο. Τουλάχιστον ένα κομμάτι του στο ΕΣΠΑ έπρεπε να γίνει. Τρίτον, δεν είχαν μελέτες. Φάκελοι με εφημερίδες ήταν μέσα. Να. Πλάκα κάνουμε τώρα. Για πάμε λοιπόν, τώρα εδώ. Και τώρα τέταρτον, εδώ και τέταρτον, το αεροδρόμιο αυτή τη στιγμή χρειάζεται τα μηχανήματα προσγείωσης-απογείωσης. Δεν έχει πρόβλημα ούτε η αίθουσα, ούτε το κηλικείο, ούτε οι τουαλέτες, ούτε η είσοδος των επιβατών. Χρειάζομαστε το αεροδρόμιο θέλει αεροβοηθήματα και μηχανισμούς. Σήμερα λοιπόν με τη νέα τεχνολογία, ο Σπίρτης στη Βουλή απάντησε
Ο Λιτζεράκος από την Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας που είναι ο κακός δαίμονας μια ζωή όλης της Ελλάδας. Διότι είναι και αυτοί προνομιούχοι. Έτσι. Είναι στους προνομιούχους μαζί με τον ΝΟΛΠ, μαζί, ναι, όλοι αυτοί. Η ταλέπορη εργατική τάξη του 1000 ευρώ του μήνα. Λοιπόν, όλοι αυτοί λοιπόν στα παλιά του τα παπούτσα. Τώρα εμείς εδώ λοιπόν, έχουμε ελπίδες να αναβαθμίσουμε. Μηχανικά, με αναβάθμιση είναι μία. Είναι μόνο τα μηχανήματα, τα σύγχρονα, που είναι πολύ φτηνότερα από τα παλιά συστήματα, πολύ πιο ασφαλή και τρία δρομολόγια και φτηνό εισιτήριο. Μάλιστα. Δεν μπορεί, κύριε Ντόκα, 220 ευρώ συν βαλίτσες για να πάω και να έρθω Αθήνα. Δεν γίνεται. Πας και έρχεσαι Λονδίνο. 70 ευρώ πας Λονδίνο από το Άκτιο. Μάλιστα. Μάλιστα, είναι μάλιστα. Ντροπή. Ο γιος μου ταξιδεύει συχνά με 120 ευρώ αλέρε τουρ στο Στοκχόλμη. Είναι ντροπή. Έχετε δίκιο σε αυτό. Έχετε δίκιο σε αυτό. Όμως χρειάζεται κοινή διεκδίκηση. Σωστή είναι. Σωρό άλλες γραμμές. Άρα λοιπόν εδώ πράγματι η κοινή διεκδίκηση χρειάζεται είναι ισχυρή παρέμβαση κεντρικά να λυθεί το θέμα. Μάλιστα. Τώρα ο Πρωθυπουργός θα το κάνει. Ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης θα το κάνει. Ο οποίος το γνωρίζει απόλυτα. Σας διαβεβαιώ. Ο Δραγασάκης. Ναι. Μάλιστα. Ο Σπίρτης θα το λύσει, δεν είναι δικό μου πρόβλημα. Κάποιος πρέπει να το λύσει, αλλά να λυθεί. Οι πραγματικότητες ίσως ξεπερνάνε το Σπίρτζι, γι' αυτό οι τοπικοί φορείς απευθύνονται κατευθείαν στον Πρωθυπουργό. Δεν έχουν άδικο. Δεν έχουν άδικο. Πολύ καλά ότι ο αντιπρόεδρος, ο Γιάννης Δραγασάκης, γνωρίζει το θέμα σαφέστατα. Διάθεση υπάρχει να λυθεί. Ξέρω ότι έχει παρέμβει προς την Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας, δεν ξέρω τα αποτελέσματα. Προφανώς θα δούμε στις προσεχείς μέρες. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Φίλη.